ήδη εδώ και χρόνια αποδεικνύει πράκτος ότι επενδύει στις τοπικές κοινωνίες, επενδύει στους νέους ανθρώπους, επενδύει στον αθλητισμό. Εδώ και 20 χρόνια λοιπόν η παρουσία μας είναι διαρκής. Δεν είναι ένα πυροτέχνημα. Προσπαθούμε εκτός από τις ποιοτικές υπηρεσίες που προσφέρουμε να έχουμε ενεργό ρόλο στην κοινωνία. Αποφασίσαμε να συνεργαστούμε με την ομάδα, με αυτόν τον οργανισμό, γιατί έχουμε το ίδιο όραμα. Να προάγουμε την υγεία, να προάγουμε τον αθλητισμό και ειδικότερα στους νέους. Καλή επιτυχία, Καλαμάτα 80 Αφήντα, θα είμαστε δίπλα σου σε ό,τι χρειαστεί. Είναι τρομερό για μας μια εταιρεία σαν την Αφήντα, την πρώτη εταιρεία παροχής υγείας στην Ευρώπη, να μας αγκαλιάζει, να μας τιμάει. Το πιο σημαντικό από όλα είναι οι συνεργασίες. Είναι σημαντικό να ενώνουμε δυνάμεις. Να ενώνουμε τις υγιείς δυνάμεις που μπορούν να προσφέρουν πραγματικά στην περιοχή μας. Ο Μεσίνιος, Θόδωρος Καρούτζος, ο φίλος ο Θόδωρος, ο οποίος έχει αποδείξει ότι αγαπά τον αθλητισμό. Δεν το πράττει σήμερα, έχει διαδρομή μέχρι σήμερα. Υγεία και αθλητισμός είναι έννοιες κατ' εμέ ταυτόσιμες. Καλή υγεία απαιτεί και αθλητισμό. Ξέρω πόσο ακούραστα και με συγχωρείτε για τις εξαιρέσεις που θα κάνω. Ο συμμαθητής μου και συνάδελφός μου μηχανικός ο Δήμος ο Μπουσούνης ασχολήθηκε πάρα πολύ με αυτό και όλα τα παιδιά και αξίζουν συγχαρητήρια. Εδώ ο Πατριάρχης του Μεσσηνιακού Βόλεϊ πάντα στηρίζει ο κύριος Βλάσης, πάντα δίπλα τους. Και τώρα ένας Μεσσήνιος επιχειρηματίας, ο κύριος Θόδωρος Καρούτζος, ο φίλος ο Θόδωρος, έρχεται να ενώσει δυνάμεις. Πολύ ισχυρή η συνεργασία, η συμμαχία αυτή που σήμερα ξεκινάει με στόχο να διατηρηθούμε και να διακριθούμε αυτή την υψηλότατη βαθμίδα, αλλά και γιατί όχι να βγούμε και στην Ευρώπη. Θερμά λοιπόν συγχαρητήρια στην ομάδα, θερμά συγχαρητήρια στον Θόδωρο τον Καρούτζο. Από σήμερα η ομάδα μας μετονομάζεται σε Καλαμάτα 80 Αφήντα και η συνεργασία δεν βασίζεται μόνο σε αριθμούς και λογότυπα, αλλά σε κοινά ιδανικά: την υγεία, τη φροντίδα, την ποιότητα και την πίστη στη δύναμη της ομάδας.